Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο σε αυτό εδώ το μικρό κανάλι. Αν είσαι νέος εδώ πέρα, γενικά αυτό που θα δεις είναι κυρίως ταξιδιωτικά βλογκάκια. Κυρίως. Αν πάλι τυχαίνει να είσαι ήδη συνδρομητής, τότε πρώτον μπράβο σου γιατί μάλλον έχεις πολύ καλό γούστο και δεύτερον μπορεί να θυμάσαι από το προηγούμενο επεισόδιο στη Βιέννη ότι αυτός εδώ ο τύπος φοράει βρακί, θα καταλάβετε τι λέω. Όπα, λάθος βίντεο παιδιά. Αυτό είναι το σωστό. Η τρίτη μέρα που ξημέρωσε έγινε ένα ξεχωριστό επεισόδιο. Την τρίτη μέρα που ήμασταν στη Βιέννη λοιπόν, η Δήμητρα αποφάσισε να πάει να επισκεφτεί κάποια μουσεία. Ωστόσο, εμένα επειδή δεν μου πολύ αρέσουν τα μουσεία, αποφάσισα να πεταχτώ μέχρι την Μπρατισλάβα, η οποία απέχει μόλις μία μισή ώρα από τη Βιέννη και η τιμή των εισιτηρίων για εκεί πέρα κοστίζει 5 ευρώ πήγαινε και 5 ευρώ έλα. Πολύ καλό deal. Και κάπως έτσι ελπίζω να σας κατατόπισα αρκετά ώστε να μπορέσετε να δείτε το υπόλοιπο βίντεο. Υποτίθεται ότι σε λίγη ώρα έρχεται το λεωφορείο μου, αλλά είμαι μόνος μου στη στάση και όταν είσαι μόνος σου σημαίνει ότι κάποια έχεις κάνει. Αλλά εγώ θα περίμενα εδώ ακόμα. Εκεί βλέπω ένα Flixbus και βλέπω έναν οδηγό να μπαίνει μέσα. Οπότε ίσως και να μην έχω κάνει. Μπορεί και να έχω κάνει, θα δούμε. Τελικά ήρθε το λεωφορείο και για αρκετή ώρα ήταν όλο δικό μου. Εντάξει, και του οδηγού. Μετά μαζέψαμε και κάτι λίγα άτομα ακόμα και σε περίπου μία ώρα είχαμε φτάσει στη Σλοβακία. Μόλις έφτασα στην Μπρατισλάβα και συνειδητοποιώ πόσο καλό καιρό είχε στη Βιέννη τελικά. Βασικά συννεφιά έχει, δεν έχει τίποτα εδώ, απλώς έχει πιο πολύ κρύο εδώ. Αυτός εδώ είναι ο ναός του Αγίου Μαρτίνου, έχει λειτουργία τώρα και είναι πάρα πολύ ωραίο αρχιτεκτονικά. Είναι από τους πιο παλιούς ναούς και ο μεγαλύτερος από αυτούς. Επίσης, αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να περιέχει τα οστά ενός Αγίου Ιωάννη, κάποιου, δεν ξέρω. Και από κάτω έχει σοκάκια στην παλιά πόλη. Έχω έρθει πριν 10 λεπτά, μας άφησε το λεωφορείο στη γέφυρα. Είναι πάρα πολύ ωραία, είναι πολύ γραφικά, δεν έχει καθόλου κόσμο. Εν τω μεταξύ μου αρέσει που μόλις περάσαμε τα σύνορα Αυστρία-Μπρατισλάβα, ο οδηγός μπήκε αριστερή λωρίδα και άρχισε να προσπερνάει, να μπαίνει δεξιά-αριστερά. Ωραίος. Ένα καλό με τον κορονοϊό είναι ότι πλέον δεν έχει τόσο πολύ κόσμο σε ένα μέρος. Και ναι, αυτό είναι ωραίο. Δηλαδή είναι Σεπτέμβρης και έχει λίγο κόσμο σχετικά. Αυτός εδώ ο εργάτης τη σκαπουλάρει από το 1992. Έχει βγει έξω από τη δουλειά και απλώς παρατηρεί τον κόσμο. Βλέπουμε όμως ότι είναι στο τοπίο του. Γενικά η Μπρατισλάβα έχει πολλά τέτοια μεταλλικά αγαλματάκια και τα πιο γνωστά είναι αυτό του εργάτη και του στρατιώτη του Ναπολέοντα. Επίσης, αν κάτι πάει στραβά σήμερα, αυτή είναι η ελληνική πρεσβεία. Όχι ότι έχω και πολύ εμπιστοσύνη βέβαια, αλλά αν χρειαστεί θα υποκύψουμε.
Αυτό εδώ είναι το παλιό δημαρχείο. Οι αρχιτέκτονες ήταν λίγο αναποφάσιστοι στο πώς να το κάνουν και είπανε ας τα βάλουμε όλα ρε. Ας βάλουμε Ξεπηδωτά, ας βάλουμε σκακέρα, ας βάλουμε κεραμίδια, μισό άσπρο, μισό γκρι, μια πύλη, ένα μπαρόκ παράθυρο, ένα καινούριο τζάμι. Και αυτό είναι το παλιό δημαρχείο. Δηλαδή θα μπορούσατε να το φτιάξετε κι εσείς, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Καλά, ιδιαίτερο είναι. Αλλά ναι, εντάξει, προφανώς κάνω πλάκα. Είναι πολύ ωραίο, πάμε να το δούμε. Ο καιρός έφτιαξε. Αυτή εδώ είναι η πύλη του Αγίου Μιχαήλ. Παλιά η Μπρατισλάβα κατά το Μεσαίωνα ήταν περιτυχισμένη και υπήρχαν 4 είσοδοι για να μπει στην πόλη, 4 πύλες. Μία στο βορρά, η βόρεια ήταν αυτή, μία στο νότο, μία στην ανατολή και μία στη δύση. Η μόνη που έχει διασωθεί είναι αυτή, η οποία πήρε το όνομά της από την εκκλησία του Αγίου Μιχαήλ, η οποία ήταν πριν εδώ πέρα και μόλις την γκρεμίσανε με τα ερείπια της εκκλησίας χτίσανε την πύλη. Από εδώ μετράνε την απόσταση για κάθε άλλη πόλη. Και κάπου έχει, νάτι, έχει και την Αθήνα. Η Μπρατισλάβα έχει ιστορία με τις μάγισσες. Παλιά τις σκοτώνανε κιόλας, τις μάγισσες. Έχω ήδη ερωτευτεί την Μπρατισλάβα. Έχει εδώ πέρα ένα πραγματάκι, εδώ πέρα, όπου φτιάχνεις τη δικιά σου μουσική χοροπηδώντας. Πόσο χάζος μπορεί να φέρουμε αυτή τη στιγμή? Και αφού χάρηκα κυριολεκτικά μόνος μου όπως συνηθίζω να κάνω, συνέχισα για ένα άλλο μέρος το οποίο το βρήκα κάπως εγκαταλελειμμένο. Αυτό είναι το Προεδρικό Μέγαρο, το παλάτι Γκρασάλκοβιτς, αν δεν κάνω λάθος. Εδώ νομίζω μένει ο πρόεδρος της Σλοβακίας και έχει από πίσω ένα τεράστιο κήπο που θα πάμε να δούμε. Και μόλις βρήκα και στην Μπρατισλάβα City Bikes. 19,5 ευρώ αγγλικά. Student, daily, 6 ευρώ. Καλά, βασικά βαριέμαι. Είναι πολύ μικρή η Μπρατισλάβα. Βέβαια είμαστε ακόμα στην παλιά πόλη. Και εδώ θα μείνουμε γιατί εδώ είναι τα αξιοθέατα και σε μία μέρα δεν θα προλάβουμε να κάνουμε τίποτα άλλο. Αλλά ναι, είναι πολύ μικρή, πας με τα πόδια παντού. Τα δύο κάστρα είναι λίγο πιο ζόρικα. Το κάστρο Ντεβίν βασικά είναι μακριά, πρέπει να πάρεις λεωφορείο ή Uber, δεν ξέρω. Πίστευα ότι πίσω από το ανάκτορο θα μπορώ να δω τον κήπο, αλλά ο κήπος είναι από μέσα. Οπότε πάω πίσω. Βασικά λίγο πιο πέρα πρέπει να είναι είσοδος για τον κήπο, αλλά μάλλον λόγω βιασύνης αποφάσισα να μην πάω μέχρι εκεί. Τέλος πάντων.
είναι η μπλε εκκλησία, μοιάζει λίγο με εκκλησάκι που το έχεις φτιάξει από ζαχαρόπαστα και το έχεις βάλει πάνω σε τούρτα. Δεν έχει καθόλου γωνίες, είναι παντού κυκλικό, σαν να το έχεις πλάσει με το χεράκι σου. Αυτή η εκκλησία είναι αφιερωμένη στην Αγία Ελισάβετ, την Ελισάβετ της Ουγγαρίας, η οποία πέθανε 24 χρονών και μετά από 3,5 χρόνια ανακηρύχθηκε Αγία. Αυτό δεν είναι η βασική εκκλησία της Αγίας Ελισάβετ. Η βασική εκκλησία είναι στη Γερμανία, εκεί που και πέθανε. Θυμίζει λίγο παραμυθένιο, είναι πολύ ιδιαίτερο. Επίσης έχει πάρα πολύ ωραία ψηφιδωτά. Δεν φαίνονται σίγουρα στην κάμερα, αλλά έχουν πολύ λεπτομέρεια και κάποια λαμπυρίζουν κιόλας εκεί πάνω. Αυτό φαντάζομαι είναι κάτι σαν αρχονταρίκι. Μπορεί. Ωραίο κι αυτό. Γενικά λατρεύω τις πόλεις που έχουν χρωματιστά κτίρια και τραμ. Και έχει και πολύ σύγχρονο κομμάτι, δηλαδή βλέπεις την παλιά πόλη αλλά βλέπεις και εξυγχρονισμένα κτίρια. Δεν σου σκάνε όμως άσχημα, γιατί είναι και αυτά έτσι, είναι καμοφλαρισμένα με την ίδια αρχιτεκτονική και έρχεται και κάθεται πολύ ωραία αυτό στην πόλη. Αυτό είναι το Εθνικό Θέατρο, είναι καινούριο κτίριο και αυτό είναι το Σύντριβαν της Νίκης. Και αυτή είναι η Φιλαρμονική της Σλοβακίας. Από εδώ μπορείς να δεις και τα παλιά τείχη της πόλης που έχουν μείνει άθικτα από τότε. Τώρα πάμε πάνω στο κάστρο. Πολύ άδειο είσαι κι εσύ. Τώρα είσαι εντάξει. Γενικά ο ένας τρόπος για να ανεβείτε στο κάστρο είναι από το δρόμο και ο άλλος είναι μέσα από τη συνοικία. Προσωπικά προτείνω σίγουρα τη δεύτερη επιλογή, καθώς από εκεί θα δείτε πολύ ωραία σοκάκια. Αυτό είναι το κάστρο της Μπρατισλάβας. Είναι εντελώς τετράγωνο, έχει 4 πύργους, 2 και 2, και ο ένας εδώ αριστερά είναι πιο ψηλός από τους άλλους, γιατί εκεί πέρα φύλαγαν τα κοσμήματα του βασιλιά, το στέμμα του βασιλιά βασικά. Το κάστρο ήταν πολύ γνωστό στις γύρω περιοχές για την αρχιτεκτονική του και για το κάλος του, γιατί θεωρούταν πολύ όμορφο. Είναι δίπλα στο Δούναβι και έχει πάρα πολύ ωραία θέα εδώ πέρα. Έχει 4 πύλες, μία από κάθε μεριά. Αυτό εκεί είναι το ούφο και δεν δείχνω κάποιον εξωγήινο, δείχνω τη γέφυρα εκεί που έχει το παρατηρητήριο. Αυτό λέγεται ούφο γιατί μοιάζει με δίσκο, τέλος πάντων. Και εκεί μπορείς να ανέβεις, να πας να δεις από ψηλά την πόλη. Έχει και ένα μπαράκι πανάκριβο βέβαια. Επίσης μέσα φιλοξενεί μουσεία, κάθε όροφος έχει διαφορετικό θέμα, διαφορετική θεματολογία και έχει είσοδο, μπορείς ωστόσο να μπεις στην αυλή δωρεάν. Και μιας και το έριξα στα κάστρα, συνέχισα προς την περιοχή Ντεβίν, όπου θα έβλεπα άλλο ένα λίγο πιο συνηθισμένο κάστρο. Μόλις με έφερε το Uber, μου κόστησε 7 ευρώ, το ειστήριο για εδώ είναι 2,5 το φοιτητικό και εκεί πέρα έχει πρόβατα. Και κάτι διάβασα ότι αφού έκαναν το 2015 την ανακαίνιση, ας πούμε, του κάστρου, φέρανε και τα πρόβατα. Το ένα είναι κουτσό. Α, όχι, εντάξει, περπατάει. Μας τρόλαρε.
Εδώ πέρα φυσάει λίγο και έχει πολύ ωραία θέα. Εδώ είναι το χωριό Devin και τα σπίτια αυτά είναι πολύ γραφικά και η διαδρομή για εδώ είναι πολύ ωραία, γιατί περνάς μέσα από πολύ πράσινο και από τέτοια παραδοσιακά σπιτάκια. Και τώρα πάμε προς τα πάνω. Εδώ έχει και αυτό που όταν πέφτει ο ήλιος πάνω ρίχνει ένα έτσι πιο κοκκινοπό φως πάνω σε αυτό τον τοίχο. Εκεί μέσα έχει και μία έκθεση. Αυτός είναι ο Μοράβας ποταμός και αυτός είναι ο Δούναβης. Άμα δείτε και τα ρεύματά τους πάνε αντίθετα. Από εκεί δηλαδή είναι Αυστρία. Από εδώ είναι Σλοβακία. Και το κάστρο λειτουργούσε ως checkpoint για όσους ερχόντουσαν από το ποτάμι. Είναι γύρω στα 210 μέτρα ύψος εδώ. Και γενικά φυσάει. Θα μας πάρει ο αέρας βασικά. Τα περισσότερα μέρη του κάστρου είναι χτισμένα μεταξύ 13ου και 15ου αιώνα. Χτίστηκε σταδιακά, πολλές φορές κομμάτια καταστράφηκαν και ξαναχτίστηκαν. Επίσης έχει κάποια δωματιάκια που λειτουργούν ως μουσεία και έχουν μέσα διάφορα αντικείμενα των ανθρώπων που ζούσαν εντός του κάστρου, στολές υποτών, διάφορα τέτοια. Και έχει και κάτι σαν στοές που είναι πολύ ωραία να πάτε. Αυτό είναι το μνημείο των 400. Βρίσκεται κάτω από το κάστρο και είναι στην τιμή 400 ανθρώπων που προσπάθησαν να φύγουν μέσω του ποταμιού προς την Αυστρία. Τους πυροβόλησαν οι κομμουνιστές, γι' αυτό και έχει εκεί πέρα, έχουν φτιάξει σαν να είναι σφαίρες. Αυτός ο ετοιμόρροπος πύργος πίσω μου που στέκεται εκεί στο γκρεμό λειτουργούσε ως παρατηρητήριο, αλλά ο θρύλος λέει ότι εκεί μέσα φυλάκιζαν νεαρές ερωμένες, οι οποίες προκειμένου να σωθούν πηδούσαν και αυτοκτονούσαν, γιατί προτιμούσαν το θάνατο. Γι' αυτό το λόγο κιόλας λέγεται Maiden Tower, δηλαδή ο πύργος της Παρθένου. Το κάστρο αυτό γενικά έχει και σκοτεινή ιστορία, λέγονται διάφορα δηλαδή, πιο πολύ θρύλοι σαν αυτόν για τον πύργο και το κάνει λίγο spooky όσο να είναι. Ωραίο το κάστρο, φεύγω τώρα, πάω πάλι πίσω στην παλιά πόλη να κάτσω λίγο να χαλαρώσω, γιατί το έχω πάει λίγο τρέχοντας σήμερα. Μόλις με έφερε το λεωφορείο, το εισιτήριο του λεωφορείου δεν ξέρω πόσο κόστιζε, δεν πήρα εισιτήριο. Είχα όλη την καλή πρόθεση, αλλά το μηχάνημα δεν έμπαινε στα αγγλικά. Ωστόσο περιποιημένα λεωφορεία, γρήγορο
Θέλω να ξαναπερπατήσω λίγο την παλιά πόλη γιατί είναι πολύ ωραία και γραφική. Αν θέλετε μπορείτε να πατήσετε ένα subscribe, ένα like, να κάνετε μια κοινοποίηση, να γράψετε ένα σχόλιο ή ένα dislike αν δεν σας άρεσε. Μην το πατήσετε, πλάκα. Αν δεν σας άρεσε απλώς προσπεράστε το. It's okay. Πίσω αυτό είναι chips από καρότο και αυτό από μπατζάρι. Νομίζω το έχουμε και στην Ελλάδα αυτά. Προς το παρόν χαιρετάω και τα λέμε σε άλλη πόλη. Bye.